μεγαλύτερη την άνοδο του γυναικείου τμήματος στην Α1 Εθνική. Είχαμε επίσης πρωταθλήτρια την ομάδα των ανδρών, πρωταθλήτρια την ομάδα των Παμπέδων, των Νεανίδων, η οποία πήγε και στην Αθήνα και συμμετείχε στο τουρνουά στα Μπαράζ. Και όλες οι ομάδες των ακαδημιών μας συμμετείχαν στα Final Four που έγιναν. Τέλος, μάλλον λειτουργήσε επίσης για πρώτη φορά φέτος το τμήμα του Στίβου, με κάποια προβλήματα είναι αλήθεια, θα μας πει ίσως αργότερα ο κύριος Μαστόρος περισσότερο γι' αυτό. Τώρα, για το οικονομικό τμήμα, το οικονομικό μέρος, και όσο αφορά αυτό που διαχειριστήκε το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιπποκράτη και αφορούσε τη λειτουργία κυρίως των ακαδημιών, αυτή τη στιγμή υπάρχουν υπολοιπόμενα έσοδα από συνδρομές 3.500 ευρώ, τα οποία αντιστοιχούν σε οφειλόμενες πληρωμές προπονητών, τα οποία είναι 3.700 ευρώ. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, να το πω και ξεκάθαρα, ο Ιπποκράτης χρωστάει στους προπονητές των ακαδημιών 3.700 ευρώ, επαναλαμβάνω, έχοντας όμως να λαμβάνει από έσοδα 3.500 συν 200 ευρώ που είναι στο ταμείο. Μπορώ να πω δηλαδή με ικανοποίηση ότι ισοσκελίσαμε το ταμείο μας. Βέβαια, λογιστικά, όποιος θα ελέγξει και μπορεί να δει το ταμείο, θα δει ότι τα έξοδά μας ήταν πολύ περισσότερα, αλλά αυτά καλύφθηκαν, όπως γίνεται τα τελευταία χρόνια, από μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Επίσης υπάρχουν στο ταμείο, στο λογαριασμό του Συλλόγου στην Εθνική Τράπεζα 1.000 ευρώ, τα οποία είναι από την υποσχετική της Βικτόριας της Μούναρη στον χρόνο. Να υπενθυμίσω ότι, και να πω ότι όλο αυτό το χρόνο, την τριετία αυτή, εκτός από τη λειτουργία αυτή που βλέπετε μέσα στον αγωνιστικό χώρο, υπήρχαν και λειτουργικά έξοδα, η γραμματεία του Συλλόγου, τα γραφεία του Συλλόγου, τα οποία τα φτιάξαμε με το μεγαλύτερο μέρος να καλύπτεται από εμάς, ενώ βοήθησε και αρκετά και ο Δήμος αυτό, αλλά κυρίως ήταν από το Διοικητικό Συμβούλιο. Αυτό έχει να κάνει με το οικονομικό κομμάτι το δικό μας. Αυτό που χειριστήκαμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο εμείς. Και γι' αυτό το επαναλαμβάνω ότι τα χρωστούμενα είναι 3.500 και μάλλον συγγνώμη, 3.700 και 3.500 έχουμε έσωση. Έτσι κλείνει το ταμείο μας, το κομμάτι το δικό μας. Επαναλαμβάνω. Ναι. Και παρακαλώ για την έγκρισή του από τη Γενική Συνέλευση. Παρακαλώ. Υπάρχουν προηγούμενα χρέη. Σωστά. Ναι. Είναι περασμένα στα βιβλία. Μισό λεπτάκι. Είναι και οφειλές και της προηγούμενης χρονιάς, αλλά και των προηγούμενων ετών. Να πω μόνο σε αυτό ότι γύρω στις 9.000 ευρώ οφειλές προηγούμενων ετών πληρώθηκαν από το νυν Διοικητικό Συμβούλιο. Δηλαδή, ναι. Τελευταία χρονιά. Ναι. Πληρώθηκαν από εμάς. Και ποιο είναι το ποσό που χρωστάει ο Σύλλογος από τις προηγούμενες χρονιές μέχρι τώρα? Μόνο αυτό, γιατί πέρσι μας είχαν δώσει κάποια ισολογισμό και όλα αυτά. Το υπόλοιπο των 12-13 είναι 26.500 και το υπόλοιπο που είναι προ-προηγούμενων ετών είναι 40.400. Δηλαδή με λίγα λόγια είμαστε 66.067. Τόσο είπα. Στα 200. Να πω σε αυτό και να ευχαριστήσω τον Νίκο τον Πουλιού, ο οποίος ένα χρέος που είχε ο Σύλλογος προς τον Φωτίου, το ανέλαβε εκείνος. Το εκχώρησε ο Φωτίου στον Πουλιού
Κοπουλιού. Αυτό όμως ήταν πολύ μεγάλη ανάσα για μας, γιατί ο κύριος ήταν λογικό. Είχαμε μεγάλο πρόβλημα και ενώ ο Νίκος Κοπουλιού, τον ευχαριστούμε και πάλι. Ναι. Γιατί έμειναν απλήρωτοι προπονητές, αφού έχουμε 200 παιδιά. 200 επί 240 χιλιάρικα. Γιατί έμειναν απλήρωτοι προπονητές των ακαδημιών, τουλάχιστον των ακαδημιών, αυτό αναφέρθηκε στις ακαδημίες. Καταρχήν δεν είναι 200 επί 200. Πολλά παιδιά από αυτά είναι 2 παιδιά, 3 παιδιά. Όπως είπα, υπήρχαν από αυτά τα παιδιά, καταρχήν δεν είναι όλα, γιατί όταν λέμε 200 παιδιά, οι νεάνιδες παραδείγματος χάρη και οι έφηβοι δεν πληρώνουν. Δεν πληρώνουν επίσης το παιδικό και οι κορασίδες πληρώνουν μισό. Άρα δεν είναι τόσο. Είναι περίπου. Τα παιδιά που πλήρωναν πόσα ήταν. Εισπράξει από τις ακαδημίες. Είναι στις ακαδημίες, δεν υπάρχει. Υπάρχει τώρα. Σωστό. Δεν το έχω μπροστά. Θέλω να πω Τάκη με λίγα λόγια, το έχω ξαναπεί και προηγουμένως, ότι το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει μια διοίκηση είναι να είναι μερέγγια και αξιόπιστη. Να πληρώνει τον εργαζόμενο. Αυτό θέλω να πω. Και κλείνω εδώ. Σωστό. Δεν ήταν καθόλου σωστό να χρωστάμε, δηλαδή ο σύλλογος να χρωστάει σε αυτούς τους προπονητές. Και λέω εγώ. Μιλάμε τώρα ότι το ποσό που έπαιρνε ο κάθε προπονητής ήταν ελάχιστο. Έτσι. Ελάχιστο για ποιον? Ελάχιστο. Όχι, δεν Όχι είναι. ελάχιστο. Εντάξει, ήταν ένα ποσό το οποίο έπρεπε να πληρωθεί, ρε παιδί. Ναι, σωστό. Έτσι. Μπορούσε να πληρωθεί, δεν ήταν. Όχι. Να μην αναφερθώ σε νούμερα τώρα, έτσι. Όχι. Αλλά να ξέρεις, Μιχάλη, ότι όταν εμείς αποφασίσαμε και έχουμε 11 ολιγομελή τμήματα, δηλαδή ήταν κάτω από 15, ήταν 12, ήταν και 10 παιδιά κάπου. Αυτά τα παιδιά με τα βίας καλύπτουν το ελάχιστο αυτό που δίνει. Επίσης εμείς δώσαμε φέτος, ας πούμε, ρουχισμό, για ρουχισμό φέτος, και τσαντούλες που δώσαμε και το ρουχισμό και τα τυπώματα, ήταν γύρω στις 7.200 ευρώ.